Θέλεις να μάθεις πώς να φτιάξεις ένα βραχιόλι μακραμέ με χάντρες? Σήμερα θα σου το δείξω. Γεια σου, είμαι η Giota και βλέπεις Do It Yourself and Crafts by Marileta Creations, το κανάλι που σε βοηθά να κάνεις τις δικές σου υπέροχες δημιουργίες και σου μαθαίνει τεχνικές βήμα-βήμα. Αν μόλις ανακάλυψες το Do It Yourself and Crafts by Marileta Creations, μην κάθεσαι, κάνε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε και να σας δείξω την τεχνική.
Έτοιμο το βραχιόλι μας! Δείξε μου κάτω στα σχόλια αν θες και εσύ να φτιάξεις το δικό σου βραχιόλι. Και αν σου άρεσε το βίντεο, πάτα like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Αν θες να μάθεις και άλλες τεχνικές για μακραμέ, σου προτείνω να δεις τα βίντεο που θα βρεις κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Εμείς τα ξαναλέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να είσαι πολύ καλά. Και μην ξεχνάς να τολμάς και να πειραματίζεσαι. Και τη δημιουργικότητα δεν τελειώνει ποτέ. Γεια σου!